Κάνετε, σήμερα θα παίξουμε Roblox και θα φτιάξουμε το σκηνάκι μου. Σκέφτομαι να το κάνω κάπως ωραία. Πέρα. Εδώ. Φατσούλα, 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 φατσούλα. Ωραία. Δεν ξέρω. Θα βάλουμε ροζ μαλλί. Θα είμαστε τώρα στη Λάτη. Θα γίνουμε ο Sonic, μπλε μαλλί. Θα βάλω μπλε μαλλί για το στυλάκι. Για να είμαι κούκλος βάζω μπλε μαλάκι. Είναι οι αδερφές μου, άμα τις ακούτε. Νομίζω αυτό είναι ωραίο. Το άλλο. Δωρεάν αυτό. Θα φάω λίγο. Ήταν delicious. Πόσα Robux? Άμα ξέρετε, πείτε μου. Δεν ξέρω. Θέλω να φτιάξω δικό μου σκηνάκι. Ναι παιδιά, παλιά αυτό πόσο ήταν? Θυμάμαι παλιά αυτό ήταν δωρεάν, τώρα είναι. Είμαι γκάγκστα, ξέρω απ' τα κόλπα. Αγοράζουν από μένα πλούσια και εκατομμύρια πράγμα. Αου! Χτύπησα παιδιά. Καλά. Δεν είμαι cringe. Σίγουρα. Δεν ξέρω παιδιά. Πάμε να το φτιάξουμε τώρα. Κατευθείαν πάμε. Δεν έχω Robux για να αγοράσω, δυστυχώς. Γιατί δεν βάζω ακριβά. Γιατί είναι ακριβά τα Robux. Δεν είναι λεπτά, είναι εκατομμύρια λεπτά. Μια φορά. Ωραία. Κάτι έπεσε πάνω μου, γι' αυτό είπα πόρε. Καλά, τώρα που το σκέφτομαι είναι καλύτερα που έπεσε. 5 Robux για αυτό που έχουμε στην αρχή. You are bacon. Πίσω λέει You are bacon. Bacon, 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 noob, bacon. Ωραία. Ο Εμπαπέ, παιδιά, ο Εμπαπέ. Κοίταλε Εμπαπέ. Κοίταλε Εμπαπέ. Χάκερ, έχεις το κόκκινο, χάκερ είσαι. Μένα, παιδιά, είμαι. Παιδιά, η μπλούζα πώς τα... Πού χάει. Νομίζω τώρα είμαι στη Λάτους. Τώρα όποιος με δει θα πει τι σκηνάρα φοράει. Τι σκηνάρα φοράει. Τι πούνε σκηνάρα. Πώς την πήρε. Παιδιά, γιατί μου είναι με Robux. Αυτά στο φίλο μου είναι δωρεάν. Τι. Και θα έλεγα να βάζω με κανένα. Καλά, δεν λέω αυτούς εδώ τους δύο. Είναι και ο Νονιμούφλη. Δεν ξέρω τι να παίξουμε. Λέω να παίξουμε σκύμπεται τοιλέτα. Σκύμπεται τοιλέτα. Άμα αυτό το βιντεάκι δεν πάει viral, δεν ξέρω τι θα γίνει στο κανάλι μου. Θα το πίσω! Και αυτό είναι εικόνα και like. Και καλά. Δεν έχετε καλή μέρα, καλό βράδυ, καλό πρωί.
Αυτό μπα. Έλα να σε χαζώσω. Έλα με το λεφτείτε πλέκει κανείς. Βάλει όπλο. Πιου. Γίνεται ο χαμός. Γίνεται χαμός, μεγάλος χαμός. Έλα, φάτε τις φαλιάρες σας. Παξίζετε. Δεν ξέρετε να κάνετε κάτι άλλο αντί το μόνο που ξέρετε να λέτε είναι skibidi toilet, skibidi toilet. Παιδιά, πάμε! This is Spartan of the Gods! Au! Sorry, bro! Έτσι! Παιδιά, αυτό το κάνω. Μ' αρέσει που τη βόμβα. Παιδιά, αυτός δεν πεθαίνει με την καμπία. Απαγορεύεται! Απαγορεύεται τους μικρούς, μπράβο τους μεγάλους. Αλλά αυτός πότε θα πεθάνει? Του χρόνου, παιδιά, πεθαίνει αυτός του χρόνου. Αυτός του χρόνου θα πεθάνει. Ο άλλος έκανε το Ταρζάν. Το σκοτώσαμε! Όχι. Δεν πεθάνε, παιδιά! Φοβάμαι! Ξέρεις κάτι, μόνο για τους φίλους μου εδώ θα τους κάνω. Παιδιά. Πέθανα! Δεν το πιστεύω, παιδιά. Θύμος. Παιδιά, δεν είμαι καλά θύμος. Δεν είμαι ευχαριστημένη. Τώρα πάμε να πάρουμε. Πολύ ακριβά είναι. Δεν είχαμε πάρει τα δωράκια. Αυτό ήταν το βιντεάκι, δεν ήταν πολύ μεγάλο. Αυτό